Παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο με Scary Teacher. Τώρα θα παίξουμε το Party Pooper, δηλαδή με μια τούρτα που έχει γενέθλια Scary Teacher. Ωραία. Τώρα μπαίνουμε μέσα. Αρχικά θα πάμε στον πάνω όροφο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε άλλα βίντεο με Scary Teacher. Εδώ θα περιμένω και μετά όταν αρχίσει να ανεβαίνει πάνω θα πάω από εδώ κάτω. Μα αυτό πρέπει να το βρω, αλλά στη κουζίνα. Έλα ρε ανέβα. Πάτησα εδώ κάτι, αλλά δεν πειράζει. Ωραία, ανεβαίνει. Τώρα θα κατεβώ από εδώ κάτω και θα βγω στη κουζίνα. Να το. Κάπου εδώ νομίζω πρέπει να είναι. Όχι. Οκ, τότε θα το πάρω αυτό. Θα πατήσω πάνω. Ωραία, συνεχίζουμε. Το πήρα. Όχ, έρχεται κάτω. Α, εντάξει, δεν έρχεται, ευτυχώς. Ευτυχώς την γλίτωσα. Νομίζω. Α, ναι, δεν έρχεται. Το σκέφτηκε, αλλά δεν ήρθε. Όπα. Ωραία, τώρα θα ανεβώ. Όχι, έρχεται κάτω. Εντάξει, ευτυχώς όχι. Ωραία, πήρα αυτό. Αυτή τη κορδέλα. Και τώρα νομίζω πρέπει να τη βάλω γύρω από αυτό. Το δυναμητάκι, τι είναι, τέλος πάντων. Θα ανεβώ τώρα πάνω, μετά να ξαναπάει. Για αρκετή ώρα θα μείνω. Μόνο μου πάει στη κουζίνα. Μόνο αυτό. Και ήρθαμε ξανά εδώ. Και ανεβαίνει πάνω. Ωραία. Τώρα ακριβώς δεν κατάλαβα τι πρέπει να κάνω.
φεύγω τώρα. Φεύγω γρήγορα. Το έβαλα εκεί μέσα στη τούρτα. Φεύγω. Για να δούμε τώρα. Νομίζω ότι νίκησα, αλλά δεν ξέρω, μπορεί και να έχασα. Θα το δούμε αυτό τώρα. Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la. Νίκησα για άλλη μια φορά. Ωραία, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe και έρχεται και επόμενο βίντεο. Γεια σας!